Φιλιμών. Φιλιμών. Πιστεύω ότι η στρατηγική έχει πετύχει ως τώρα. Αφήσαμε το πρώτο παιχνίδι να μας ξεφύγει. Όχι, επίτηδες το κάναμε για να μην... Επίτηδες και καλά, για να νομίζουν ότι δεν είμαστε μάχημοι και ότι δεν ξέρουμε πολλά. Ώστε τα επόμενα να μας έχουν υποτιμήσει και να περάσουμε άνετα. Μια δήλωση παρακαλώ. Κοιτάξτε να δείτε. Συστήσου σε παρακαλώ. Εγώ είμαι ο Δημήτρης ο Τσάκωνας. Μάλιστα. Χαρήκαμε. Θα έρθω τέλη Ιουνίου κάτω να είμαστε από κοντά. γνωριστούμε καλύτερα. Βεβαίως. Εγώ εδώ ήθελα να παίξω beach volley, Ναι. αλλά δεν μπορούσα να παίξω τελικά. Γιατί έχει τόσες γυναίκες στον γύρο και... Οκ, ναι. Δεν ήταν το χώμα, δεν ήταν η ζέστη, ήταν οι γυναίκες, κυρίες και κύριοι. Ήταν και αυτό μέρος του σχεδίου μου. Ήξερα ότι ο Δημήτρης θα μπορούσε. Ωραία. Λοιπόν, να προχωρήσουμε στα ενδότερα, στα άλλα παιδιά. Λοιπόν, κρατάμε και εσένα λίγο. Οκ, σε ευχαριστώ. Εγώ έχω να πω... Βαγγελιό. Συγγνώμη, ναι, στην περίπτωση που δεν με ξέρει η ιδιοκτήτρια της κάμερας, είμαι η Ευαγγελία Δασκαλάκη, δούλευω στην Accenture. Ανέβετε λίγο πάνω. Ναι, για να θα Τι έχεις τελειώσει, Βαγγελία? Πες μας όλο το βιογραφικό σου. Ναι, το έχω μέσα στην τσάντα μου, ξέρεις. Λοιπόν... Ποιες ήταν οι εντυπώσεις σου για τον πρώτο αγώνα? Η ομάδα μου ήταν καταπληκτική, φοβερή, τέλεια. Με παίρνει ή παίρνεις λίγο πιο κάτω? Έχω μια εντύπωση. Άμα σε κοιτάζω κιόλας, Για πες. Λοιπόν, ήμασταν καταπληκτικοί, επίτηδες χάσαμε για να νομίζουν οι υπόλοιπες ομάδες ότι δεν είμαστε καλοί και ερχόμαστε με ένα comeback για να τους φάμε όλους. Σωστό, πολύ σωστό. Και μια από εδώ να σας πάρω μισό λεπτό. Με είδατε πολύ. Όχι, πρέπει να είναι σωστή η φωτογράφηση. Και πώς κλείνει? Είμαστε με το φιλί μόνο. Ναι, για κλείστο. Από πάνω, από πάνω. Αυτό. Ναι, όχι αυτό. Όχι το μικρό.